Παιδιά, είσαστε έτοιμοι τώρα να σας δείξω την μπλούζα μου? Τη βλέπετε, αλλά κανονικά κοιτάξτε. Αυτό τώρα σας το έκανα για σας. Κοιτάξτε. Εντάξει. Εδώ τη φανέλα. Εντάξει, εδώ τη φανέλα. Εντάξει, πώς είναι από μπροστά. Έτσι, παιδιά, αυτό είναι. Παιδιά, κοιτάξτε, μπορώ να κάνω για να με γύρω. Βλέπετε το μάτι μου? Τα ανοίγω. Κοιτάξτε. Δεν μπορώ να το κάνω εσείς. Δεν μπορείτε να το κάνετε μερικοί. Πείτε την αλήθεια. Τώρα, την αλήθεια. Τόσο σοβαρά. Παιδιά, εγώ έχω έναν φίλο σπαστικό και όντως είναι full σπαστικό. Και κοιτάξτε εγώ πώς νομίζω ότι είναι. Κάπως έτσι. Φαίνεται. Έτσι νομίζω ότι είναι ο φίλος μου. Το λένε Άγγελα. Αλλά παιδιά, θέλουν και όποιος με κοροϊδεύει. Επειδή έχει πολλές εγγραφές γι' αυτό. Εγώ έχω μόνο 800. Περιμένετε, 810. 8? 7? 10 από εκεί τουλάχιστον. Αλλά θέλουν να πάρουν 1000 εγγραφές. Γι' αυτό πείτε μου τώρα όμως, σε όποιο να είναι βίντεο, τι βίντεο θέλετε να σας κάνω, αλλά και πάλι σας αγαπώ μαγκές. Και παιδιά, όπως σας είπα, κοιτάξτε τώρα τι μπορώ να κάνω. Κοιτάξτε, σκυβώ. Όχι, δεν είναι εδώ. Κοιτάξτε. Αυτή είναι η αδερφή μου που κάνει έτσι. Ναι, παιδιά. Εχθές πήρα ένα ωραίο prime και το ήπια. Prime δηλαδή. Πρέπει να ψω λίγο. Νομίζω ότι έχει μείνει λίγο. Είχε μείνει. Αλλά πολύ λίγο. Είναι ωραίο το κόκκινο prime. Δεν ξέρω για σας. Ρε φίλε, πού είναι το άλλο? Ρε παιδιά, τώρα δεν το βρίσκω, συγγνώμη. Περιμένετε εδώ ένα λεπτό. Φαίνεται νομίζω στη κάμερα. Εδώ που άφησα το έκανα τώρα. Πού είναι το άλμπουμ? Δεν ξέρω πού είναι το άλμπουμ. Αλλά τέλος πάντων θα σας το δείξω σε ένα άλλο βίντεο. Αν πάμε 1094 εγγραφές, δηλαδή 1500 κάτι εγγραφές, και εσείς μπορείτε να κάνετε αυτό. Εντάξει.
απλώς σας μπερδεύει. Απλά κάντε τα έτσι, μετά κλείστε το έτσι, για να μην φαίνεται, γιατί κάποια αγόρια το κάνουν έτσι. Και έτσι δεν γίνεται. Δεν γίνεται να το κάνεις. Κοίτα. Γι' αυτό καλύτερα κάντε έτσι. Μετά κλείστε το έτσι και τι γίνεται. Αλλά παιδιά, αυτό δεν το ξέρει κανείς. Γιατί δεν το ξέρω. Απλώς το κάνετε έτσι. Το κάνετε έτσι. Δεν το γυρνάτε από την άλλη. Ή βασικά και από την άλλη γίνεται, αλλά βασικά και από εδώ το γυρνάτε έτσι και το κάνετε έτσι μετά. Εύκολο. Απλά σας μπερδεύουν. Ξυπνήστε. Αλλά παιδιά, εσάς ποια είναι η αγαπημένη σας ομάδα? Πείτε. Βασικά αυτά ήταν τα πράγματα που σας είπα. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like, subscribe εδώ κάτω το μαύρο κουμπάκι και τα λέμε.